Βρισκόμεθα όπως πάντοτε κάθε Τρίτη στο βιβλίο της Σοφίας Σιράχ, από όπου και συνεχίζουμε να ερμηνεύουμε το Λόγο του Θεού, διότι δεν πάβει να είναι Λόγος Θεού. Είτε βρισκόμεθα στην Καινή Διαθήκη είτε στην Παλαιά Διαθήκη, επαναλαμβάνω,ήμεθα στον Λόγο του Θεού. Είχαμε πει την περασμένη φορά, ευρισκόμενοι στο 38ο κεφάλαιο στον 15ο στίχον, ότι ο αμαρτάνων έναντι του ποιήσαντος αυτόν εμπέσει εις χεῖρας ιατρού. Και σας είχα πει ότι είναι ένα πολύ ενδιαφέρον χωρίον αυτό, που σημαίνει ότι εκείνος που αμαρτάνει μπροστά στον πλάστη του, το δημιουργό του, αυτός θα πέσει στα χέρια του γιατρού. Και αυτό είναι μια πολύ μεγάλη αλήθεια, και το βλέπει κανείς ότι όλοι εκείνοι οι οποίοι καθιονδήποτε τρόπον ασωτεύουν και τον χρόνο τους δεν χειρίζονται καλά στη ζωή τους και την τροφή τους το ίδιο, όλοι αυτοί στο τέλος πέφτουν στα χέρια του γιατρού. Και αυτό θα πρέπει να το έχει ο κάθε πιστός υπόψη, διότι τότε δεν ξέρω, να φυλάξει ο Θεός. Λέγαμε μάλιστα ένα χωρίο που πάντα μου έκανε εντύπωση και το χρησιμοποίησα την περασμένη φορά, ότι και των κεκριμένων σου επλήστη η γαστήρ αυτών. Είναι ο 10ος στίχος, είναι ο 14ος στίχος του 16ου ψαλμού, ότι δηλαδή και εκείνα τα οποία είναι κρυμμένα από τα μάτια των ανθρώπων, και αυτά ακόμη τα δοκίμασαν οι άνθρωποι για να χορτάσουν την κοιλιά τους. Δηλαδή τα πάντα να δοκιμάσουμε, γιατί είναι κυριότατα μια εποχή ειδονιστική, τα πάντα να δοκιμάσουμε, και από πλευράς γεύσεων αλλά και από πλευράς γενετησίου ενστίκτου, όλα να τα δοκιμάσουμε. Βλέπετε, έχουμε σήμερα τον πανσεξουαλισμό, που οι άνθρωποι μετέρχονται όσο μπορούν περισσότερο, και τι δεν μηχανεύονται. Θα προσέβαλα τα αυτιά σας αν ανέφερα το τι μηχανεύονται γύρω από το πως θα απολαύσουν την ειδονή. Αλλά και εσείς στον κόσμο ζείτε, εφημερίδες διαβάζετε, ακούτε ειδήσεις, όλα τα βλέπετε και τα γνωρίζετε, αλλά ο πιστός χριστιανός δεν κινείται έτσι. Αυτό πρέπει να το ξέρουμε. Μάλιστα ο άνθρωπος όσο περνάνε τα χρόνια πρέπει να γίνεται περισσότερο και περισσότερο πνευματικός άνθρωπος. Βλέπετε, αυτή η μάστιγα του AIDS, αυτή ξεκίνησε από όπου ξεκίνησε, λένε άλλοι από την Αφρική, λένε άλλοι δεν ξέρω πού, πώς. Το θέμα είναι ότι εδραπέτευσε από τα εργαστήρια των ειδικών και εξαπλώθηκε και εξαπλούται διαρκώς σε όλο τον κόσμο. Πολλά εκατομμύρια που φέρουν την αρρώστια αυτή του AIDS, είτε σαν φορείς είτε σαν καθαυτή η ασθένεια, καθεαυτήν η ασθένεια, είναι πολλά εκατομμύρια στην Αφρική. Αυτά τα ξέρετε. Και λέει κανείς, γιατί όλα αυτά? Γιατί απλούστατα οι άνθρωποι δεν είναι εγκρατείς. Εδώ στην Ελλάδα, στη Λάρισα συγκεκριμένα, σε δημόσια καταστήματα, εφορία, ταμείων, δημόσια καταστήματα που έχουν ανερτημένους πίνακες και ειδοποιήσεις για το θέμα του AIDS, μα πουθενά δεν είδα όπου πήγα την περίπτωση ότι να είσαστε εγκρατείς. Όχι, μπορείτε να δοκιμάζετε τις ειδονές του σεξ, αλλά προσέχετε όμως, διότι και τα λοιπά. Ή όσες διδασκαλίες και ανακοινώσεις γίνονται στα σχολεία, πουθενά δεν ακούστηκε το κήρυγμα της εγκρατείας. Οπότε λοιπόν οι άνθρωποι πληρώνουν τα σπασμένα της αφροσύνης των. Πού να τολμήσουμε να πούμε για την εγκράτεια, και μάλιστα στα σχολεία? Εδώ είναι το φοβερό. Βέβαια σε κάποια ίσως χριστιανικά έντυπα να έχει γραφεί, περιορίζεστε στην οικογένειά σας, στον άνδρα σας, στη γυναίκα σας,
μην απλώνεστε πιο πέρα, γιατί υπάρχει ο κίνδυνος του AIDS, και βέβαια πρέπει να έχουμε το φόβο του Θεού. Αλλά είναι τόσο ισχνό αυτό το οποίο λέγεται από κάποια χριστιανικά έντυπα, είναι σαν περίπου να μην ακούγεται, ενώ στην πλειονότητα του το θέμα είναι ναι μεν αλλά, δοκιμάσετε αλλά προσέχετε. Δεν είναι εκεί το θέμα. Ο Θεός τιμωρεί, γιατί οι άνθρωποι είναι παραβάτε των εντολών του. Και αφού είπαμε, αγαπητοί μου, αυτά τα στοιχεία, τα πράγματα την περασμένη Τρίτη, τώρα ας προχωρήσουμε. Το θέμα βέβαια τελειώνει με το χωρίο το 15ο στην περίπτωση του ιατρού, του φαρμακοποιού, των φαρμάκων κλπ. Εδώ τελειώνει και ο Ιερός Συγγραφεύς μπαίνει σε ένα καινούριο θέμα που αναφέρεται στην περίπτωση της φροντίδος δια του νεκρού, δια των νεκρών, αλλά και δια την περίπτωση του πένθους. Είναι ένα έτσι απόσπασμα, μερικά χωρία, μια ενότητα χωρίων που αναφέρονται στο θέμα αυτό, και το οποίο νομίζω είναι πάρα πολύ χρήσιμο, γιατί πολλές φορές δεν ξέρουμε πως να πενθήσουμε, και αυτό είναι άσχημο πράγμα και αμαρτία κατελήγει, όπως θα το δούμε, αλλά και τον εαυτό μας κακώνουμε. Το ρήμα κακώνω είναι εδώ μέσα γραμμένο, Σοφία Σιράχ, δηλαδή κακοποιώ τροποντινά τον εαυτό μου με ένα πένθος που είναι αλόγιστον. Λοιπόν, είναι το 16ο χωρίον, πάντα του 38ου κεφαλαίου. Τέκνον επί νεκρό κατάγαγε δάκρυα, και ως δεινά πάσχων έναρξε θρήνου. Κατά την κρίση αυτού περίστηλον το σώμα αυτού, και μη υπερίδης την ταφήν αυτού. Και η απόδοση: τέκνον μου, χύσε δάκρυα για τον νεκρόν άνθρωπό σου, και σαν να πάσχεις τρομερά σύ ο ίδιος, άρχισε πικρών θρήνων. Ως του αρμόζει κατά την συνήθεια και τη θέση του, σαβάνωσε το σώμα του, και μη αδιαφορήσεις για την ταφή του. Όπως βλέπετε, ο Ιερός Συγγραφεύς εισέρχεται σε αυτό το καινούριο θέμα. Είναι η φροντίδα του νεκρού. Ομιλεί περί εκδηλώσεως πένθους, όπως θα δούμε στην ανάλυση. Βέβαια προτρέπει τα δάκρυα σαν ανθρώπινα, δεν υπάρχει αντίρρηση. Ο Θεός έκανε τον άνθρωπο και να γελά και να κλαίει. Τα ζώα δεν έχουν αυτό το προνόμιο, ούτε να γελούν ούτε να κλαίουν. Όμως αν έχετε παρατηρήσει, αν μελετάτε τη συμπεριφορά τουλάχιστον των κατοικιδίων ζώων, ένα ζώο έχει άλλες εκδηλώσεις. Εάν έχει χαρά, δηλαδή είναι ικανοποιημένο το ζώο, το βλέπετε να έχει εκδηλώσεις χαράς. Εάν αντιθέτως έχει λύπη, τότε έχει εκδηλώσεις με κινήσεις λύπης. Αλλά δεν έχει όμως το ζώο το προνόμιο ούτε να κλαίει ούτε να γελάει. Ο άνθρωπος όταν δεν κλαίει και δεν πενθεί, ή είναι αδιάφορος μπροστά στην πραγματικότητα, ή είναι θηριώδης. Προσέξτε, θηριώδης. Θα λέγαμε, τουλάχιστον είπαμε, αφού τα ζώα δεν έχουν δάκρυα, στέκεται ασυγκίνητος όπως ένα θηρίο. Σας είπα όμως ότι και τα ζώα έχουν το πένθος τους με τον τρόπο τους. Εδώ ακόμη το χωρίον ομιλεί περί θρήνου. Αυτό ειδικά, ο θρήνος δηλαδή, ανήκει στην Παλαιά Διαθήκη, που δεν υπήρχε κατά έναν χτυπητό τρόπο η ελπίδα της Αναστάσεως. Βέβαια υπήρχε, αλλά δεν ήταν έκδηλη η περίπτωση της Αναστάσεως των νεκρών.
Παραβάλατε την περίπτωση του Κυρίου όταν ζήτησε να πάνε στο νεκροταφείο, δηλαδή εκεί που ήταν θαμμένος. Ήταν σε μικρά σπήλαια η τάφη την εποχή εκείνη, τεχνητά ή φυσικά σπήλαια, για να επισκεφθεί εκεί στο σπήλαιο το φίλο του το Λάζαρο. Ήτανε και η Μάρθα, ήτανε και η Μαρία. Βεβαίως η Μάρθα έκλαιγε πολύ. Της λέει: μη κλαις, ο αδελφός σου θα αναστηθεί. Ναι, λέει, το ξέρω. Από πού το ξέρε? Από την Παλαιά Διαθήκη. Αλλά δεν ήταν όμως έτσι πάρα πολύ σαφές χωρίς να είναι σαφές. Δεν ατονίζεται το ιδιαιτέρως ότι δηλαδή ο αδελφός μου, ναι, λέει, πιστεύω ότι θα αναστηθεί. Θα αναστηθεί, λέγει, την εσχάτην ημέραν. Αυτό είναι μεγάλο κεφάλαιο για την εσχάτην ημέρα. Είναι η ημέρα της κρίσεως. Έχουμε πολλά σημεία μέσα στην Παλαιά Διαθήκη που αναφέρονται στην τελευταία ημέρα της ιστορίας. Φερρυπίν, πρόχειρα σας το λέγω. Τελειώνει κάπως έτσι το βιβλίο του εκκλησιαστού, ότι άπαν το κτίσμα, δηλαδή όλη η δημιουργία, θα φτάσει εις κρίση, θα κριθεί και λοιπά και λοιπά. Αυτό σας το είπα εντελώς πρόχειρα, για να δείτε ότι ναι μεν, αλλά ήταν ωστόσο όχι στην κοινή καθημερινή χρήση. Πιστεύω, λέει, ότι θα αναστηθεί ο αδελφός μου την εσχάτην ημέρα. Όχι, λέει ο Κύριος, τώρα θα αναστηθεί ο αδελφός σου. Το οποίο βέβαια η Μάρθα πού να το φανταστεί αυτό, πώς? Καταλαβαίνετε λοιπόν τη χαρά που είχε όταν είδε τον αδελφό της να αναστήνεται. Πάντως ο θρήνος και ο κοπετός που συναντάμε και στη δική μας τη ζωή ως χριστιανοί, μάλιστα σε κάποιες ίσως περιοχές της πατρίδος μας, ιδιαιτέρως τονίζεται ο θρήνος και ο κοπετός. Για να μην πω ότι υπάρχουν και ειδικά πρόσωπα, κυρίως γυναίκες βεβαίως, οι οποίες ασκούν των θρήνων και των κοπετών, φερειπίν στην Ήπειρο ή όπου αλλού δεν ξέρω, και έχουν τα γνωστά τραγούδια, τα οποία είναι πένθυμα τραγούδια και είναι γεμάτα από επένους για τον νεκρόν. Εσύ που ήσουν έτσι, εσύ που ήσουν έτσι, και κλαίνε και χτυπιόνται. Κοπετός δε είναι όταν τραβάω τα μαλλιά μου, τα ξεριζώνω και χτυπάω με τη γροθιά μου το στήθος μου. Αυτό λέγεται κοπετός. Θρήνος είναι τα άγρια δάκρυα, το άγριο κλάμα. Θρήνος λοιπόν και κοπετός. Βέβαια περιττόν να σας πω ότι όλα αυτά η Εκκλησία μας δεν τα θέλει. Εν ώψη της Αναστάσεως των νεκρών μπορεί να τα ανέχεται, γιατί μπορεί να είναι συνήθειες τοπικές. Δεν θα πάει φερειπίν η Εκκλησία να πει σε ένα σπίτι που πενθεί με κοπετούς και με μυρολόγια, να πει σταματήστε. Δεν το κάνει αυτό. Αλλά όμως ουσιαστικά η Εκκλησία δεν θέλει αυτό το κλίμα πένθους. Στον θάνατο του πρωτομάρτυρου Στεφάνου, ίσως θα μου αντίπειτε, έγινε κοπετός. Δηλαδή αυτό το χτύπημα στο στήθος και λοιπά είναι γραμμένο μέσα στο βιβλίο των πράξεων των Αποστόλων. Σημειώσατε ότι ακόμα δεν είχε παρέλθει, παρότι αυτοί που έκλεγαν, έκαναν τον κοπετόν και το θρήνο, ήσαν χριστιανοί, αλλά σαν συνήθεια ακόμη δεν είχε παρέλθει. Και από τον Ιερόν Ευαγγελιστή Λουκάν καταγράφεται ότι έγινε αυτός ο κοπετός. Προχωρώ σε αυτά που λέγει τώρα η Σοφία Σιράχ, εκείνο το περίστηλον το σώμα αυτού. Τι σημαίνει? Είναι ο τρόπος σαβανώματος, όπως ήταν συνήθεια εις τους Εβραίους και όπως το συναντάμε και εις τον Λάζαρον των νεκρών. Θυμηθείτε όταν ο Κύριος είπε, όταν έφτασε εκεί, λύσατε αυτόν. Μια μικρή λεπτομέρεια η οποία είναι χαρακτηριστική είναι η εξής. Σας είπα ότι ήταν ή φυσικά ή τεχνητά τα μνήματα, η τάφη της εποχής εκείνης, χυλώματα σε βράχους και τα λοιπά,
και έβαζαν και μία πέτρα μεγάλη. Παραβάλατε την περίπτωση του τάφου του Χριστού, που ήταν επάνω σε κάποιο, μέσα σε ένα βράχο, και που είχαν βάλει αυτό το μπελόριο, την μπελόρια πλάκα, την μπελόρια πέτρα, για να φυλάσσεται ο τάφος, και την είχαν σφραγίσει μάλιστα αυτή την πέτρα, για να μην τάχα κλαπεί το σώμα του Ιησού και υποθεί ότι αναισθήθη από τους νεκρούς, όπως είπαν οι άρχοντες εις των Πιλάτων, και ότι θα είναι η τελευταία πλάνη χειρότερη από την πρώτη, ότι δηλαδή αναισθήθη. Τι περίεργο πράγμα είναι! Οι εχθροί του Χριστού θυμήθηκαν τα λόγια του Χριστού ότι θα αναστηθεί. Οι μαθητές του, ο κύκλος του δεν το θυμήθηκαν, και τούτο θεία προνοία για να ασφαλιστεί η αλήθεια της Αναστάσεως του Χριστού. Ωστόσο, και μάλιστα σφραγίδες να μπουν, ο Πιλάτος είπε εσείς ξέρετε, κάνετε ό,τι νομίζετε, βάλτε και στρατιώτες εκεί να φρουρούν τα γνωστά που γνωρίζουμε από τα Ευαγγέλια. Όμως στο Λάζαρο κάτι ανάλογο σας είπα, ήταν αυτές οι κυρίες, το κι με έψιλον γιώτα, η κυρία, το κι με έψιλον γιώτα. Θα πει αυτός ο πάνινος, υφασμάτινος επίδεσμος, λουρίδες, όπως έχουμε ίσως ακόμη, ξέρω εγώ, στα μικρά παιδιά, στα μωρά, που όταν θέλουμε το βράδυ να τα κοιμήσουμε και τα λοιπά, τα τυλίγουμε με αυτό το πράγμα και βάζουμε και τα χέρια μέσα, μαρτύριο δηλαδή, και να κάνει και ζέστη καλοκαίρι, και τα χέρια μέσα, τα ποδάρια όλα μέσα, και είναι τυλιγμένο και το παιδάκι δεν μπορεί να κουνήσει. Το ξέρετε αυτό. Έτσι ήταν ο νεκρός. Έμπαινε επιπλέον και το φακιόλιον, δηλαδή μια σκούφια έμπαινε, και έτσι τίποτα δεν εφαίρετο από το σώμα. Αυτή η έννοια είναι που είπε ο Χριστός, λύσατε αυτόν, να τον λύσετε. Προσέξτε δύο σημεία που σας είπα, λεπτομέρειες αλλά πολύ ενδεικτικές. Όταν έφτασαν πρώτου μνημείου, ο Κύριος είπε να άρουν τον λίθον, να βγάλουν την πέτρα μπροστά. Κύριε, εσύ θα κάνεις το μέγιστο, την Ανάσταση του νεκρού, και μάλιστα τεταρταίος νεκρός. Μάλιστα οι αδερφές είπανε, Κύριε, όζει, μυρίζει 4 μέρες. Γιατί δεν λες και στην πέτρα να φύγει από το στόμιο του μνημείου? Γιατί απλούστατα την πέτρα μπορούσαν να τη σηκώσουν άνθρωποι, και εκείνα που μπορούν οι άνθρωποι να κάνουν δεν τα κάνει ο Θεός. Ενώ την Ανάσταση ενός νεκρού δεν μπορεί να την κάνουν οι άνθρωποι, τότε την κάνει ο Θεός. Και είπε εκείνο το Λάζαρε δεύρο έξω, Λάζαρε έλα έξω, αφού είπε προηγουμένως να τον λύσουν, γιατί δεν μπορούσε να περπατήσει αφού ήταν δεμένος με αυτές τις κυρίες, ξαναλέω γιώτα. Λοιπόν, έτσι έγινε και με το κορίτσι εκείνο του ανθρώπου του Ιαΐρου. Ευχαριστώ. Τι είπε αφού ανέστησε το κορίτσι, 12χρονό κοριτσάκι ήταν, είπε να της δώσουν τροφή να φάει, δηλαδή να δυναμώσει. Πέρασε περιπέτεια. Καλά, Κύριε, δεν μπορούσες μετά την Ανάσταση να κάνεις το κορίτσι να είναι δυνατό, να πάρει τις βιταμίνες του? Όχι, αυτό μπορεί να το κάνουν οι άνθρωποι. Βλέπετε λοιπόν, ό,τι δεν κάνουν οι άνθρωποι, δεν μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι, το κάνει ο Θεός. Ό,τι μπορούν να κάνει ο Θεός, δεν το κάνουν οι άνθρωποι κλπ. Τέλος πάντων, το θέμα είναι να πάρουμε μία εικόνα του σαβανώματος. Έτσι σαβάνωναν τότε τους νεκρούς. Σημειώσατε δε ότι όταν αναισθήθη ο Χριστός, που ήταν έτσι τυλιγμένος με αυτές τις κυρίες, τι έγινε? Ο Χριστός βγήκε από μέσα χωρίς να λυθούν αυτές ή να ξετυλιχθούν αυτές οι κυρίες, καθόλου τίποτα. Όπως βγαίνει από το κουκούλι ο μεταξοσκόλικας, τρυπάει το κουκούλι του
Εγώ μικρός καλλιεργούσα, όλα τα παιδιά στο σχολείο θυμάμαι, ήταν μόδα, καλλιεργούσαμε έτσι για χάρη, μας άρεσε, με ταξοσκόλικες. Θα έχετε κι εσείς δει πως γίνεται. Τρυπάει με ένα υγρό που ρίχνει από μέσα, αφού το σκουλίκι έγινε πεταλούδα, νύμφη, τρυπάει το κουκούλι και βγαίνει από εκεί. Έτσι ακριβώς βγήκε ο Χριστός μέσα από τα σάβανά του. Και όχι μόνον, όταν έφτασαν οι γυναίκες εκεί, όταν έφτασε ο Απόστολος Πέτρος με τον Ιωάννη, μας σημειώνει σαν αυτόπτης μάρτης το εξής, ότι όλος αυτός ο περίδεσμος που εκάλυπτε το σώμα ήταν στον τάφο επάνω. Το δε φακιόλιον, αυτό το σκουφί που έβαζαν στον νεκρόν, ήταν, λέει, εις ένα τόπο του μνήματος εντετυλιγμένο. Δηλαδή οι άγγελοι έκαναν αυτό που θα έκανε μια νοικοκυρά, ένας άνθρωπος. Δηλαδή τύλιξαν τα σάβανα τροποντινά σε ένα τόπο, μια λεπτομέρεια, ότι φρόντισαν οι άγγελοι για ένα θέμα, για μια εργασία που δεν ήταν δυνατόν να το κάνουν οι άνθρωποι ως απουσιάζοντες, αλλά και μη δυνάμενοι να εισέλθουν εις τον τάφον, αφού ο τάφος ήταν κλειστός με την πλάκα. Σημειώσατε, όλα αυτά έγιναν, η Ανάσταση του Χριστού έγινε πάντοτε του λίθου τοποθετημένου στην είσοδο του μνημείου. Δεν ξέρω με τι ώρα ανεστήθη ο Χριστός. Συμβατικά βάζουμε, για να κλείσουμε τις 3 ημέρες, τώρα βγαίνω λιγάκι από το θέμα, δεν πειράζει, τις 3 ημέρες βάζουμε, και βάζουμε αυτήν την αστρονομική ημερομηνία, δεδομένου ότι οι Εβραίοι δεν χρησιμοποιούσαν την αστρονομική. Εμείς λέμε αλλάζει η μέρα από 12 μεσάνυχτα σε 12 μεσάνυχτα. Η ημέρα στους Εβραίους άλλαζε από δύση ηλίου σε δύση ηλίου. Σημειώσατε ότι πήρε μέρος στις πρώτες ημέρες από την Παρασκευή 3 το μεσημέρι που ο Κύριος απέθανε επί του Σταυρού, επήρε το Σάββατο ολόκληρο, επήρε και την Κυριακή, την πρώτη της εβδομάδας, αφού είχε δύσει ο ήλιος το Σάββατο προς Κυριακή. Έτσι έχουμε 3 ημέρες. Μάλιστα θεολογούμε ότι έμεινε ο Κύριος 33 ώρες εις τον τάφον, παίρνοντας από 3 μέρες μέρος. Η μεσαία ημέρα το Σάββατο ολόκληρο. Λοιπόν, επειδή δεν ξέρουμε τι ώρα ανεστήθη ο Χριστός, συμβατικά και χρησιμοποιούντες των χρόνων των αστρονομικών, λέμε ότι 12 τη νύχτα θα αναστήσουμε. Χτυπάει η καμπάνα, στα γνωστά τα γνωστά. Όμως αγαπητοί μου, η ώρα της Αναστάσεως του Χριστού είναι άγνωστη, είναι μυστήριο. Γιατί άραγε? Διότι απλούστατα και κάποιοι χρόνοι ανήκουν στη γνώση μόνο του Θεού, μόνο του Θεού, όπως θα είναι και ο χρόνος που θα ξανάρθει ο Χριστός να κρίνει τον κόσμο και να τελειώσει η ιστορία, είναι άγνωστος. Και κάτι ακόμα, ότι ο Χριστός βγήκε από τον τάφον όπως βγήκε από τα σάβανα. Από τα σάβανα βγήκε χωρίς να παραβιάσει τα σάβανα. Σημειώσατε παρακαλώ ότι όταν γίνεται το τύλιγμα αυτό με τις κυρίες, σημειώσατε ότι έβαζαν εντωμεταξύ ρητινώδη αρώματα, όπως ήταν η Σμύρνα και η Αλόη, ρητινώδη αρώματα, και τύλιγαν ώστε να γίνεται με τα σάβανα το σώμα ένα σώμα. Πού να βγεις από εκεί? Και αν υποτεθεί ότι ο Χριστός αναστήθηκε γιατί λιποθύμησε, όπως μερικοί λένε και τα λοιπά, πού? Και να λιποθυμούσε κανείς θα πέθαινε από την ασφυξία των πόρων του σώματος. Αυτό το γνωρίζουμε, το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Στην αρχαιότητα κάποτε κάποιος ήθελε να παρουσιάσει το γιο του σαν ένα ήρωα, ξέρω εγώ, θα το ξέρετε και εσείς στο σχολείο το είχαμε μάθει, και το είχε βάλει μια στολή τέτοια που βέβαια ο αέρας εμποδιζόνταν,
να αναπνεύσουν οι πόροι του σώματος. Κάποια στιγμή αυτός ο γιος του, σε μια γιορτή, έπεσε κάτω νεκρός. Γιατί? Δεν υπήρχε η λεγόμενη αδήλως αναπνοή. Όχι να είναι αυτό το σοβάνομα με αυτά τα υλικά και τα λοιπά και τα λοιπά. Από εκεί λοιπόν βγήκε ο Χριστός. Πώς βγήκε? Όπως βγήκε και από τον τάφο, ενώ ήταν σφραγισμένος με αυτή την πελώρια πέτρα. Πώς βγήκε? Όπως μπήκε εις το υπερόον. Γι' αυτό ο Ευαγγελιστής Ιωάννης δεν διστάζει και δεν αμελεί να το γράψει 2 φορές, ότι ο Χριστός μπήκε στο υπερόον των μαθητών, των θυρών και κλεισμένων. Ενώ είναι το πραγματικό του σώμα, ταυτόχρονα έχει νέες διαστάσεις. Αυτό που θα έχουμε και εμείς όταν θα αναστηθούμε για τη Βασιλεία του Θεού. Και στην κόλαση, και εκείνοι που θα πάνε στην κόλαση θα έχουν το ίδιο σώμα. Λένε μερικοί, και τι είναι, λέει, η κόλαση, καζάνια. Μακάρι, αγαπητοί μου, να ήταν καζάνια. Μακάρι. Πάντως θα είναι αυτό το ίδιο σώμα. Αρκετά όμως σας είπα και ας προχωρήσουμε. Εδώ η προτροπή του Ιερού Συγγραφέως είναι να μην αμεληθεί η φροντίδα του νεκρού. Εξάλλου αυτό που λέμε κηδεία είναι από το κίδομαι, το κει με ήτα, κίδομαι, που θα πει φροντίζω, θα πει βγαίνει από εκεί και το ουσιαστικό κηδεμόν. Μας λέγανε στο σχολείο, άμα κάναμε καμιά αταξία, φύγε, αποβολή ξέρω εγώ, και να φέρεις και τον κηδεμόνα σου. Τώρα αν είναι ο πραγματικός πατέρας ή κάποιος ο οποίος φροντίζει για μένα, άλλη παράγραφος, πάντως λέγεται κηδεμόν. Έτσι από εκεί παράγεται και η λέξη κηδεία, δηλαδή η φροντίδα για τον νεκρόν. Κατά την κρίση αυτού, λέει ο Ιερός Συγγραφέας, που σημαίνει κατά την επιφάνεια αυτού, δηλαδή αν ήταν ένα πρόσωπο σημαίνον ή όχι. Αλλά πάντως στους χριστιανούς είναι επιβεβλημένη η κηδεία, επειδή ο άνθρωπος παραμένει και νεκρός, να είναι η εικόνα του Θεού. Σας είπα ότι σε εμάς τους χριστιανούς είναι επιβεβλημένη η κηδεία, επειδή ο άνθρωπος, σας είπα, παραμένει και νεκρός ακόμη, να είναι η εικόνα του Θεού. Βλέπετε, έχουμε το φέρετρο στο μέσο της εκκλησίας, βγαίνει ο ιερεύς, θυμιάζει το φέρετρο, δηλαδή τον νεκρό, θυμιάζει τις εικόνες, θυμιάζει τους πιστούς, θυμιάζει και των νεκρών, διότι είτε ζωντανός είναι ο άνθρωπος είτε νεκρός, παραμένει η εικόνα του Θεού. Όπως ομοίως έχουμε και τα κεριά. Βλέπετε 2 λαμπάδες εκατέρωθεν του νεκρού, αλλά και στο σπίτι που θα πάμε, εκεί που να πάρουν τον νεκρόν οι ιερείς, υπάρχει εκεί ένα, ξέρω εγώ, και ανάβουνε κεριά. Όλα αυτά γιατί? Προς τιμήν της εικόνας του Θεού που είναι ο νεκρός, τίποτε άλλο. Αν τώρα από άγνοια χάνομαι αυτά τα πράγματα, τι να σας πω, ξέρω εγώ, γιατί θα ήθελε φερειπίν η ενορία να εισπράξει χρήματα με το άναμα των κεριών, γιατί δεν ξέρω. Γι' αυτό λοιπόν μετερχόμεθα ότι πρέπει να μετέλθουμε. Ας θυμηθούμε ακόμη τον Νικόδημο και τον Ιωσήφ, που εφρόντισαν για το νεκρό σώμα του Κυρίου. Η φροντίδα του νεκρού ήταν πάρα πολύ σπουδαία, γιατί αν ο νεκρός δεν εφροντίζεται, αυτό θα ήταν μία για αυτόν τιμωρία. Έχουμε πάρα πολλά περιστατικά στην ιστορία. Σημειώσατε όχι μόνο στους Εβραίους, αλλά και στους Έλληνες, αλλά και σε άλλους λαούς. Δεν έχω παρά να σας θυμίσω στη δική μας ιστορία την Αντιγόνη, που θάπτει το νεκρό σώμα του αδελφού της, παρά την ρητή εντολή
του κρέοντος να μην θάψει τον αδελφό της, γιατί ήθελε αυτός να τιμωρήσει τον αδελφό της Αντιγόνης. Και εκεί εκτιλήσεται το όλο έργο, το γνωστό και θεατρικό μάλιστα κτλ. Θυμηθείτε ακόμα τους 10 στρατηγούς των Αθηναίων που σε μια μάχη που έκαναν, 900 ποταμείς αν θυμάμαι καλά, που δεν περισυνέλεξαν τους νεκρούς από τη θάλασσα και τους κατεδίκασαν σε θάνατο και τους 10 στρατηγούς. Ο μόνος ο οποίος έριξε αυθωτική ψήφων ήταν ο Σωκράτης. Ακόμη σας θυμίζω τον Σύρο βασιλέα, όταν ήδη στην Νινεβή βρίσκεται εχμάλωτος από το βόρειο βασίλειο το Βιτ. Τι έγινε? Πετούσε εκείνους οι οποίοι ατακτούσαν, εκ των Εβραίων εννοείται, απειθαρχούσαν κλπ, τους πετούσε από το τείχος της Νινεβή, εφωνεύοντο από το ύψος που έπεφταν, και είχε δώσει εντολή να μην τους θάπτουν. Και πήγαινε ο Τοβίτ κρυφά και έπαιρνε τα σώματα αυτά των Εβραίων για να τα θάψει. Κατηγγέλθη όμως και γνωστή ιστορία παρακάτω. Θέλω να σας δείξω εδώ ότι πάντοτε σε κάθε εποχή θεωρείται τιμωρία δια των νεκρών να μην ταφεί. Έπρεπε δηλαδή ο νεκρός να ταφεί. Η κηδεία στους χριστιανούς πρέπει να είναι κατά την κρίση αυτού, όπως λέει εδώ ο Σοφός Σιράχ. Αλλά εάν βέβαια είναι επιφανές πρόσωπον ή δεν είναι επιφανές, χωρίς βέβαια θα λέγαμε διακρίσεις πιο περισσότερες που θα ήσαν πολύ άσχημες, αλλά δεν πρέπει ποτέ, έστω κι αν ήταν επίσημο πρόσωπο, ποτέ να μην είναι η κηδεία επιβαρημένη με το πομπόδες και την πολυτέλεια. Ας το προσέξουμε και αυτό. Μάλιστα στα μνημόσυνα, όταν μέσα στην εκκλησία βάζουν σε εργολάβους κηδιών την υπόθεση αυτή του μνημοσύνου, και εκεί τι γίνεται? Ξέρετε τι γίνεται? Φορτώνουν εκεί γύρω από το δίσκο γλάστρες, γλαστρούλες, πράγματα, ακορδέλες και τα λοιπά. Γιατί όλη αυτή η πομπή? Γιατί όλο αυτό το πομπόδες? Δεν χρειάζεται. Ο δίσκος με τα 2 κεριά που θα ανάβουν εκατέρωθεν του δίσκου του μνημοσύνου. Θα πονέσουμε λοιπόν το νεκρό μας. Είναι σπουδαία αυτά που λέμε, πρέπει να τα τηρούμε. Θα πονέσουμε λοιπόν το νεκρό μας, θα κλάψουμε, αλλά ποτέ υπερβολικά, επειδή πιστεύουμε στην Ανάσταση των νεκρών. Όταν κάποιος πεθάνει, να μην φτάσουμε να πούμε εκείνο που υπόθηκε δια των πλούσιων της παραβολής: απέθανε και ο πλούσιος και ετάφη. Λοιπόν, απέθανε και ετάφη. Οι άνθρωποι ανύποπτοι δεν γνώριζαν ότι υπάρχει ένα άλλο σκηνικό πέρα από τον τάφον, που ευρέθηκε εις τον άδεινο πλούσιος και τα λοιπά και τα λοιπά. Εκείνο το απέθανε και ετάφη, σαν να μην υπάρχει τίποτε άλλο παρακάτω. Και πηγαίνουμε στον 17ο αγαπητοί μου στίχο: πίκρανον κλαθμών και θέρμανον κοπετών, και ποίησον το πένθος κατά την αξίαν αυτού ημέραν 1 και 2, χάριν διαβολής και παρακλήθητη λύπης ένεκα. Κλάψε των νεκρών πικρός, χύσε δάκρυα θερμά με τα οδυρμών, και διατήρησε το πένθος του ανάλογα με την κοινωνική του θέση 1 ή 2 τουλάχιστον ημέρες, προς αποφυγήν της κατηγορίας επί αναλγησία, ότι δεν πονάς. Κατόπιν παρηγορήσου για να θέσεις τέρμα στη λύπη σου. Ήδη σχολιάσαμε το χωρίο στο περιεχόμενό του από το προηγούμενο χωρίο, ότι ο κοπετός για μας τώρα στους χριστιανούς δεν επιτρέπεται κτλ. Μένουμε όμως να δούμε τον χρόνο του πένθους. Είναι πολύτιμο αυτό το χωρίο για να μας δείξει τον χρόνο του πένθους. Εδώ ομιλεί ο Ιερός Συγγραφέας περί 1 ή 2 ημερών
πένθους. Το Ταλμούδ, δηλαδή η παράδοση των Εβραίων, έλεγε 3 ημέρες πένθους. Ο ίδιος ο Σιράχ λέει στο 22ο κεφάλαιο πένθος νεκρού 7 ημέρε. Δεν αντιφάσκει, αλλά είναι διάφορες περιπτώσεις. Ο Μωυσής πενθήθηκε από το λαό όταν πέθανε 40 ημέρες, και μάλιστα δεν ήξεραν, ούτε ποτέ έμαθαν οι Εβραίοι που πέθανε. Ανέβηκε στο όρος και εκεί απέθανε. Τον τάφο του, ποιον τάφο του? Ποτέ δεν ευρέθηκε νεκρόν σώμα του Μωυσέως, ποτέ. Πάντως πενθήθηκε 40 ημέρες. Ο Άωρον, ο αδερφός του, ως πρώτος αρχιερεύς του λαού, πενθήθηκε 30 ημέρες. Το θέμα είναι ότι το πένθος οφείλει να κρατά λίγο, διότι όπως θα μας πει ότι ο Ιερός Συγγραφέας, ότι από λύπης, θα μας το πει λίγο πιο κάτω, από λύπης εκβαίνει θάνατος, δηλαδή από τη λύπη βγαίνει ο θάνατος. Θα μιλήσουμε αρκετά για αυτό το χωρίο, είναι το επόμενο χωρίο. Δεν πρέπει λοιπόν να φτάσουμε μέχρι που να αρρωστήσουμε και να πεθάνουμε πενθούντες. Σε εμάς τους Ορθοδόξους Χριστιανούς είναι τελείως απαράδεκτον να πενθούμε χρόνια ολόκληρα, να μην πηγαίνουμε στην εκκλησία, μάλιστα 3 χρόνια να μην πηγαίνουμε στην εκκλησία. Άκουσον 3 χρόνια να μην πηγαίνουμε στην εκκλησία, γιατί πενθούμε, λέει, ως να είναι η εκκλησία χώρος χορού, τόπος χορού και διασκεδάσεως. Και θα μας παρεξηγήσουν αν μας δουν στην εκκλησία νωρίς να πηγαίνουμε με το πένθος μας. Αλλήμον όμως, αγαπητοί μου, ή ακόμη αν γύρω από τον ναό υπάρχει νεκροταφείο, όπως είναι στη Λάρισα το νεκροταφείο το παλιό που μέχρι τώρα είχαμε, τώρα έχουμε καινούριο νεκροταφείο, που ήταν ο ναός των Ταξιαρχών. Είναι κάτι που το έχω δει πάρα πολλές φορές. Εκείνες οι κυρίες που πενθούσαν δεν έμπαιναν στο ναό, έμπαιναν κλεφτά πρωί να μην τις δημάτι να μπαίνουν στην εκκλησία, επειδή υπάρχουν αυτές οι περίεργες αντιλήψεις, να ανάβουν ένα κερί και να εξαφανίζονται. Και τι να κάνουνε? Να βρίσκονται, παρακαλώ, στους γύρω χώρους που ήταν η τάφη, ο τάφης του συζύγου, ο τάφος του παιδιού, ξέρω εγώ κτλ, και εκεί να ασχολούνται κατά τη διάρκεια της Θείας Λειτουργίας, να ασχολούνται με τον εξοραϊσμό του τάφου, να πλύνουν τον τάφο, να ανάψουν το κανδύλι, να και τα λοιπά. Έτσι δυστυχώς είμαστε χριστιανοί. Είμαστε χριστιανοί που πιστεύουμε στην Ανάσταση του Χριστού και στην Ανάσταση των νεκρών. Είναι φοβερό. Ακόμα ως προς τα μαύρα ρούχα, επιτρέψατε μου να λογαριάσουμε την ψυχολογία των οικείων και μάλιστα των παιδιών της οικογένειας, που με την παρουσία των μαύρων ενοχλείται. Μη μου πείτε ότι εμείς γιατί φοράμε μαύρα. Είναι ένα ισόβιον πένθος που έχουμε, και αυτό ανήκε μόνον εις τους μοναχούς, μόνον. Αλλά εδώ το να πενθήσει κανείς με μέλανα μαύρα ρούχα, ναι, είναι μία αντίληψη. Θα σας πω και ποικίλες άλλες αντιλήψεις. Σε άλλες χώρες πενθούν με τα άσπρα. Το ξέρετε ότι στην Ευρώπη αντί να φορούν μαύρα οι πενθούντες, φοράνε άσπρα. Ακόμη να σας θυμίσω και τούτο, ότι απειγορεύεται εις τους Εβραίους να ξεριστούν οι άνδρες, διότι θεωρείται ανδρικών δείγμα ο πόγονας, λέει τα γένια. Ξέρετε πότε κόβαναν τα γένια τους? Όταν πενθούσαν. Το αντίθετο από εκείνο που έχουμε εμείς σήμερα. Δηλαδή σήμερα εμείς ξυριζόμαστε, γιατί είναι καθιερωμένο να ξυριζόμαστε οι άνδρες, αλλά αφήνουμε γένια
τουλάχιστον μέχρι τα 40, για να δείξουμε το πένθος μας. Το θέμα είναι, αν και αυτό που το τελευταίο είναι αντιφατικό, αφήνω γένεια για να δείξω πένθος, κόβω τα γένεια για να δείξω πένθος, είναι συμβατικό πράγμα, εντελώς συμβατικό, για να δείξουμε ότι πενθούμε. Και ένα σωρό άλλα πράγματα, όπως βάζουμε το περιβραχιόνιο. Όταν η μητέρα μου πέθανε, βέβαια μόνο την ημέρα της κηδείας, ίσως και του μνημοσύνου, φόρεσα περιβραχιόνιον μαύρο. Φορούσα όμως μαύρη γραβάτα. Η μαύρη γραβάτα, παρότι στους πενθούντας υπάρχει και αρμόζει, ήταν όμως μέρος της στολής. Υπηρετούσα στην αεροπορία και προέβλεπε η στολή μαύρη γραβάτα. Όχι λοιπόν δια το πένθος, αλλά διότι το προέβλεπε αυτό η στολή της αεροπορίας. Λοιπόν, όχι πολύ αγαπητοί μου, όχι πολύ. Υπάρχει ολόκληρη φιλολογία γύρω από το θέμα των μαύρων ρούχων. Αν κάποια γυναίκα είναι ηλικιωμένη και χήρα, και αν θέλει μπορεί να φοράει μαύρα ισοβίως, και αν θέλει. Πάντως ξαναλέγω, όταν υπάρχουν μικρά παιδιά στο σπίτι ενοχλούνται πάρα πολύ και επιμένουν στη μάνα τους να βγάλει τα μαύρα ρούχα, δικαιολογημένα. Και με ρωτάνε πολλές τέτοιες γυναίκες και λέγω ναι, να ξανοίξει το θέμα, δηλαδή βάλετε ένα γκρι, βάλετε ένα μπλε κλπ. Αλλά γιατί όμως, προσέξτε εδώ να δείτε το γιατί. Λέγει το εξής, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα πενθήσεις, λέει ο Σοφός Σιράχ, χάριν διαβολής, δηλαδή να μην παρεξηγηθείς, μη σε κατηγορήσουνε. Και που είναι, να κοίταξε, έβαλε κόκκινα κλπ. Αμέσως από τη δεύτερη μέρα έβαλε κόκκινα. Για να μην παρεξηγηθείς λοιπόν, να πενθήσεις έστω και με τα μαύρα σου. Αλλά προσέξτε, θα περάσει το θέμα της διαβολής, γιατί όταν μια γυναίκα που πενθεί, πέθανε ο άνδρας της παραδείγματι, και βάλει πάρα πολύ γρήγορα άλλα ρούχα, βεβαίως θα παρεξηγηθεί. Θα πούν, βλέπεις, νεάζει, προαλήφεται για παντριά και την κατηγορούν. Αυτή είναι η διαβολή, η κατηγορία. Λοιπόν, θα πενθήσεις όσο πρέπει για να μην σε κατηγορήσουν. Και η αλλαγή του μαύρου να είναι προοδευτικό σιγά σιγά. Δεν μπορεί να είναι μια γυναίκα 25 χρονών, 20-25 χρονών, πέθανε ο σύζυγός της και μια στιγμή μέχρι να πεθάνει και αυτή να φοράει μαύρα. Δεν πρέπει. Αν θέλει να κάνει δεύτερο γάμον, λέει ο Απόστολος Παύλος, άμα θέλει ας το κάνει, αλλά εν κυρίω θα είναι ο δεύτερος γάμος. Και ακόμη κάτι, μια που ήρθε τώρα εδώ η κουβέντα, καλό θα ήταν να μην ξαναπαντρευτεί. Καλό θα ήταν, λέει ο Απόστολος Παύλος, και σημειώνει ότι τι σημειώνει? Αυτό που η Εκκλησία έχει σαν κανόνα της. Τι? Αν διαβάσετε στο ευχολόγιο την ακολουθία του γάμου, εάν υποτεθεί ο άνδρας που παίρνει είναι και αυτός χήρος, ξέρετε πως είναι? Νομίζετε πως θα ακούτε μία πένθυμη ακολουθία, μία πένθυμη ακολουθία, η ακολουθία του γάμου στο δεύτερο γάμο, εφόσον και οι δύο είναι θα λέγαμε εκπένθους, όχι εκ διαζυγίου, εκπένθους. Τώρα, εάν κάποιο πρόσωπο, ή ο άνδρας ή η γυναίκα, που είναι από πένθος, κάνει γάμο με ένα πρόσωπο που είναι πρώτος γάμος, τότε χάριν εκείνου που κάνει τον πρώτον γάμον λέγεται η ακολουθία η κανονική του γάμου, αλλά χάριν εκείνου που κάνει πρώτον γάμον. Δηλαδή δείχνουν όλα αυτά. Εν αυτή περιπτώσει αυτό που λέει ο Απόστολος Παύλος, ότι καλό θα ήταν είτε ο άνδρας είτε η γυναίκα, εάν πεθάνει ο έτερος σύζυγος, να μείνουν όπως είναι, δηλαδή να μην ξαναπαντρευτούν. Για να μην πω πολλές άλλες δυσκολίες που μπορεί να υπάρχουν, αν υπάρχουν παιδιά,
αν έχουμε το φαινόμενο του πατριού, όπως το λένε, πατριός, δεν είναι σωστή λέξη, της μητριάς, το λένε ο μητριός, συγγνώμη, το λένε ο μητριός, δεν είναι σωστή έκφραση, η μητριά πώς θα χειριστεί τα παιδιά τα ορφανά, τι εμπειρίες μπορεί να έχουν τα παιδιά τα ορφανά, αν και αυτή έχει από γάμο που τέλος πέθανε ο άνδρας της, ξέρω εγώ, και έχει και αυτή παιδιά, πώς θα μεγαλώσουν μεταξύ τους, περιουσιακά στοιχεία κλπ. Μπλέξιμο. Είναι πράγματα τα οποία νομίζω λίγο ή πολύ πρέπει να τα έχουμε συναντήσει στη ζωή μας. Βέβαια, προκειμένου ο ένας ή ο άλλος, ή ο άνδρας ή η γυναίκα, να τρέχουν στην πορνεία, ο Θεός να φυλάξει. Τότε καλύτερον είναι να γίνει αυτός ο γάμος, όχι εκ διαζυγίου αλλά πάντοτε εκ πένθους, εκ θανάτου δηλαδή. Λοιπόν, προχωρούμε στο 18ο χωρίο. Από λύπης γάρ εκβαίνει θάνατος, και λύπη καρδίας κάμψη ισχύν. Μεγάλη αλήθεια αυτό, η απόδοση, διότι από την πολλή λύπη βγαίνει θάνατος, και η λύπη της καρδίας κάμπτει την ισχύν του ανθρώπου. Σας λέω αληθέστατον, αυτό είναι βέβαια το φοβερό αποτέλεσμα της λύπης, όχι μόνο της λύπης εκ θανάτου, αλλά κάθε μορφή λύπης. Πρέπει να σας το πω αυτό. Ίσως δεν γνωρίζουν πολλοί ότι η λύπη είναι ένα από τα 7 θανάσιμα αμαρτήματα. Το γνωρίζετε? Θανάσιμο αμάρτημα λέγεται εκείνο το αμάρτημα το οποίο δυσκολεύει τον άνθρωπο να επανέλθει στη μετάνοια και να σωθεί. Λέγεται θανάσιμον, λέει προκαλεί τον θάνατον της ψυχής. Αυτό θα πει θανάσιμον αμάρτημα, όπως είναι η πορνεία, όπως είναι η υπερηφάνεια κτλ. Είναι και η λύπη. Θα το είχατε φανταστεί ποτέ αυτό, ότι είναι θανάσιμον αμάρτημα? Αν θέλετε μπορούμε να κάνουμε μία μικρή επιλογή στο θέμα περί λύπης, όπως μας γράφει την περιγραφή των 7 θανασίμων αμαρτημάτων ο Άγιος Κασιανός ο Ρωμαίος, που βρίσκεται στον πρώτον τόμο της Φιλοκαλίας, και όσοι έχετε την Φιλοκαλία κάνετε τον κόπο να το κοιτάξετε, και θα προέτρεπα να αποκτήσετε την Φιλοκαλία. Είναι 5 τόμοι και με την ευκαιρία υπάρχουν άλλοι 5 τόμοι που είναι η μετάφραση, και έτσι μπορείτε να πάρετε, αν έχετε μια λογιότητα, να πάρετε και τους 5 τόμους του κειμένου, να πάρετε και τους 5 τόμους της μεταφράσεως, και όπου δεν καταλαβαίνετε κάτι, δεν το κατανοείτε, έχετε παράλληλα, είναι γραμμένα έτσι ώστε μπορούμε παραλλήλως να δούμε και την μετάφραση. Σημειώσατε ακόμη ότι και η ψυχολογία και η ψυχιατρική καταδικάζουν την λύπη και συνιστούν την απαλλαγή του ανθρώπου από αυτήν, διότι μπορεί να φτάσει ο άνθρωπος εκεί που θα φτάσει, ακόμη και να τρελαθεί μπορεί από την υπερβολική λύπη. Λοιπόν, για να δούμε, κάνω μια πάρα πολύ έτσι σύντομη επιλογή από το κείμενο του Αγίου Κασιανού του Ρωμαίου, έτσι 3-4 πραγματάκια. Πέμπτος ημίν αγών εστίν. Πέμπτος αγώνας σε σχέση με τον πρώτον των θανασίμων αμαρτημάτων, που ο πρώτος αγών είναι κατά της γαστριμαργίας, μετά είναι της πορνείας κτλ. Κατά του πνεύματος, λέει, της λύπης, του επισκοτούντος τη ψυχή από πάσης πνευματικής θεωρίας και κολλείοντος αυτήν από πάσης αγαθής εργασίας. Όταν λέει εδώ κατά του πνεύματος της λύπης, πρέπει να πούμε, όπως λέμε το πνεύμα της πορνείας, λέμε το πνεύμα της γαστριμαργίας. Δεν είναι έκφρασης, είναι δαίμονες, πνεύματα, δαίμονες που υπηρετούν κάποια πάθη. Δεν ξέρω και αυτό εάν το γνωρίζετε. Λέμε ο δαίμον της πορνείας,
Δηλαδή το πνεύμα της πορνείας είναι ο δαίμονας εκείνος, το πνεύμα των πονηρών, που έχει, μη σας κάνει εντύπωση, ειδικότητα τρόποντινά να ρίχνει τον άνθρωπο στην πορνεία ή εμπροκειμένου εις την λύπη. Όταν λοιπόν λέγει το πνεύμα της λύπης, αντιπροσωπεύεται, πραγματικά αντιπροσωπεύεται από πρόσωπων δαιμονικών, από το δαίμονα της λύπης. Συνεπώς έχουμε πολύ αγώνα να κάνουμε, όπως λέει ο Άγιος Κασιανός, προκειμένου να νικήσουμε αυτόν το πνεύμα, τον δαίμονα της λύπης. Μετά τι κάνει η λύπη αυτή? Επισκοτούντος, το πνεύμα της λύπης εννοείται, τη ψυχή από πάσης πνευματικής θεωρίας και κολλείοντος αυτήν από πάσης αγαθής εργασίας. Σκοτίζει τον άνθρωπο, τον εμποδίζει να μετέλθει μια πνευματική εργασία, μια αγαθή εργασία. Δεν θέλει τίποτα. Ο άνθρωπος που πενθεί, που έχει τη λύπη, θέλει να κλείνεται διαρκώς εις τον εαυτόν του. Είναι πολύ φοβερό πράγμα, πολύ φοβερό. Τόσο που ένας απ' έξω να μην μπορεί πολύ εύκολα και να βοηθήσει. Σε ένα άλλο σημείο, ως περγάρ σεις σίγμα ήτα σίγμα, είναι ο σκόρος. Ως περγάρ σεις ημάτιον και σκόλιξ ξύλων, ούτως η λύπη την του ανθρώπου ψυχήν κατεσθεί. Όπως λέγει, ο σκόρος τρώει το ρούχο, το σκουλίκι τρώει το ξύλο, έτσι λέει η ψυχή του, η λύπη κατατρώει και το σώμα ακόμα, αν θέλετε, γιατί αρρωσταίνει ο άνθρωπος, την ψυχή του ανθρώπου, τον άνθρωπο. Φοβερό. Υποβάλλει, τρίτο σημείο, αυτά είναι ανάλεκτα έτσι περασμένα, υποβάλλει αυτή, φεύγει τους ανθρώπους, υποβάλλει στον άνθρωπο, η λύπη δηλαδή, να αποφεύγουν τους ανθρώπους, να αποφεύγει ο πενθών, αυτός που έχει τη λύπη, να αποφεύγει τους ανθρώπους ως αιτίους αυτή ταραχής γενομένους, σαν να είναι τάχα η αίτιοι της ταραχής του λυπούντος ανθρώπου. Και ου συγχωρεί αυτή επιγνώνε ότι ου και έξωθεν αλένδον έχει ελαποκειμένη την νόσον, ουδέποτε γάρ υπό άλλου βλαβήσεται άνθρωπος ή μη ένδοθεν έχει αποκειμένας τας των παθών αιτίας. Νομίζει ότι όλοι του φταίνε, όλοι οι άλλοι είναι οι υπεύθυνοι της λύπης του. Ξαναλέω, όχι μόνο στο πένθος αλλά και σε άλλες περιπτώσεις, και σε άλλες. Έχασες την υγεία σου, έχασες τα χρήματά σου, έχασες την περιουσία σου, θα το πούμε και κάτι λίγο πιο κάτω. Οπότε ο άλλος φταίει, δεν θέλω να τον δω στα μάτια μου, και γίνεται ο άνθρωπος με τον τρόπο αυτόν αντικειμενικός και υποκειμενικός, και δεν αντιλαμβάνεται ότι η αιτία είναι μέσα του, όπως λέει εδώ ο Άγιος Κασιανός ο Ρωμαίος. Ένα ακόμα σημείο, επιβάλλει σε απόγνωση, εμβάλλει εις απόγνωση και δεν απογοητεύεται. Γι' αυτό το πάθος της λύπης δεν επέτρεψε, αναφέρει ο Άγιος Κασιανός, στον Κάιν μετά την αδελφοκτονία να συνέλθει, αλλά δεν επέτρεψε και στον Ιούδα. Έχει πολλά λόγια εκεί και τα παίρνω εγώ έτσι συμπτυγμένα, και στον Ιούδα να μετανοήσει. Ο διάβολος έσπρωξε και τον Κάιν και ο Θεός απεχώρησε τον Κάιν, τον έκανε άλλη γενεά. Η γενεά του Σιθ μετά έχουμε την γενεά του Σιθ, που είναι άλλη γενεά από τον Κάιν, να μην μείνουμε περισσότερο. Και ακόμη ο Ιούδας μεταμεληθής, λέγει, απίνξατο, πέταξε τα χρήματα, ταλέπορε Ιούδα. Ταλέπορε Ιούδα. Είναι κάτι πραγματικά φοβερό. Η λύπη αυτή είναι καταστρεπτική και για το σώμα και για την ψυχή, όταν αναφέρεται σε κάθε μορφής ζημία, απώλεια προσώπων όπως είναι το πένθος, απώλεια υλικών πραγμάτων που σας είπα προηγουμένως, απώλεια ακόμη και αυτής της υγείας,
Ναι, έχουμε παρατηρήσει τέτοια, αγαπητοί μου, φαινόμενα στις μέρες μου. Και εσύ εδώ έχεις ακούσει αυτό. Άνθρωπος που φερειπίν νοσηλεύεται στον αντεκαρκυνικό των Αθηνών πριν από κάποια χρόνια. Η συνειδητοποίηση ότι έχει καρκίνο τον έκανε και βγαίνει στον εξώστη και βούτυξε στο κενό και σκοτώθηκε. Γιατί δηλαδή τάχα να πρέπει να ζήσω αφού είμαι άρρωστος? Και ούτω καθεξής. Ο Θεός να φυλάξει, ο Θεός να φυλάξει. Η λύπη οδηγεί πραγματικά σε απόγνωση, και εις αυτήν ακόμη την αυτοκτονία. Πεθαίνει η γυναίκα σου και αυτοκτονείς. Γιατί να το κάνεις αυτό? Έλεγαν οι αρχαίοι, το γάρ πολύ της θλίψεως γεννά παραφροσύνη. Η υπερβολική λύπη, λέει, γεννάει την παραφροσύνη. Αλλά αντιθέτως έχουμε και την κατά Θεόν λύπη, η οποία δεν οδηγεί εκεί, αλλά για αυτήν πρώτο Θεός, αγαπητοί μου, θα μιλήσουμε την ερχομένη